Η ευαισθησία τόσο της άψυχης ύλης όσο και των ζωντανών οργανισμών στην ακτινοβολία ονομάζεται ραδιαισθησία. Η τελευταία προέρχεται από τη λατινική λέξη radius, που σημαίνει ακτίνα, και στην ελληνική αίσθησης. Από έρευνες που έλαβαν χώρα κατά καιρούς προκύπτουν τα εξής. Η εκάστοτε έψυχη αλλά και άψυχη ύλη εκπέμπει κύματα διαφορετικού μήκους και συχνοτήτων. Ο άνθρωπος είναι πρικισμένος με την ικανότητα πρόσληψης των συγκεκριμένων κυμάτων, γεγονός που αποδεικνύεται περίτρανα και από τις κινήσεις που πραγματοποιεί το κρεμές. Το τελευταίο δεν δύναται σε καμιά περίπτωση να λειτουργήσει αυτό καθεαυτό. Η συμμετοχή των ανθρώπων είναι απαραίτητη προϋπόθεση για να αξιοποιηθούν στο έπακρο τα πολλαπλά ωφέλη που εκείνα απλόχερα προσφέρει. Οποιοσδήποτε μπορεί να αποφασίσει να ασχοληθεί με το συγκεκριμένο τομέα. Δεν υπάρχουν όρια δεσμευτικά για κανέναν. Το μόνο που χρειάζεται κανείς είναι η ακόραστη επιθυμία και η άσβεστη δίψα για εκμάθηση του ιδιαίτερου αυτού τομέα, σε συνδυασμό με την αδιάκοπη εξάσκηση και την καταβολή προσπαθειών. Είναι σχεδόν βέβαιο ότι θα έρθουν και τα αποτελέσματα και το αίσθημα της δικαίωσης. Εξάλλου, ένας ραδοσκόπος που σέβεται τον εαυτό του πρέπει να κατέχει μεγάλη δόση αντικειμενικότητας, λογικής ανεφόρων, τιμιότητα, επιμονή και μαεστρία. Αν και το ενδιαφέρον για τη ραδιαισθησία αυξάνεται σταδιακά και με γοργούς ρυθμούς, θα ήταν λάθος να υποστηρίξουμε ότι είναι ευρέως γνωστό. Ωστόσο, δεν θα μπορούσαμε να παραλείψουμε το γεγονός ότι στις μέρες μας έχει βγει εφαρμογή σε πολλούς και διαφορετικούς τομείς, που δεν φαντάζεται κάποιος εύκολα. Για παράδειγμα, η ραδιαισθησία και λίγες φορές έχει επιλεχθεί ως ένας ανώδυνος τρόπος διάγνωσης, αλλά και πρόσληψης ασθενειών, ενώ και στον τομέα της τεχνολογίας έχει κάνει την τιμητική της, καθώς προτιμάται συχνά έλλειψη κατάλληλου εξοπλισμού ή υψηλού κόστους και δαπανών. Στην περίπτωση μάλιστα που ενδιαφέρει και μας χρησιμοποιείται για τον εντοπισμό και έβρεση ορυκτών υλικών, κοιτασμάτων πετρελαίου, αερίου καυσίμων, νερό, μέχρι και αγνοούμενων ατόμων και φυσικά για θαμμένα αντικείμενα. Η ραδοσκοπία είναι μια τέχνη που προέρχεται από την αρχαιότητα και έχει χρησιμοποιηθεί πριν πολλούς αιώνες, αρχαία Αίγυπτο, αρχαία Ελλάδα κλπ. Από πολλούς και διάφορους πολιτισμούς, με αποτελέσματα να προκύψουν σημαντικά στοιχεία. Δεν ήταν και δεν θα είναι φυσικά όλοι οι άνθρωποι που θα επέλεξαν να ασχοληθούν με αυτήν. Είναι άλλοι που συγκριτικά με τους υπόλοιπους διαθέτουν μεγαλύτερη θετική ενέργεια και με τον τρόπο αυτό φτάνουν ανεπόφευκτα σε καλύτερα αποτελέσματα. Τα όργανα αυτά λογίζονται από την κοινή γνώμη ως τα πιο εύκολα, αλλά και τα πιο αποτελεσματικά, καθώς μέσω αυτών έχουν φτάσει στο σήμερα στους πιο πιθανούς και απίθανους στόχους. Τα πρώτα αλληλεπιδρούν με μαγνητικό πεδίο που διέπτει τη γη, προκαλώντας έτσι την έλξη διάφορων ειδών στοιχείων που βρίσκονται στο έδαφος, όπως μέταλλα, υγρά και αέρια στοιχεία. Μάρτυρες πολλών χειριστών των ραδοσκοπικών οργάνων υποστήριξαν ότι κατά τη διάρκεια της έρευνας υπέστησαν είτε μια έντονη εσωτερική δόνηση καθώς πλησίαζαν τον επιθυμητό στόχο, είτε μια εσωτερική έλξη προς αυτόν. Αν και οι αναφορές δεν συμπίπτουν, η ουσία είναι ότι όλες κάνουν λόγο για μια δύναμη που πηγάζει εκ των έσω και ιδιαίτερης έντασης. Η συγκεκριμένη τεχνική θα πρέπει να σημειώσουμε εδώ ότι έχει να κάνει πολύ περισσότερο με την προσωπική μας θέληση και τον ιστορικό μας κόσμο. Τα ραδοσκοπικά όργανα αποτελούν μόνο το μέσο που θα μας βοηθήσουν και θα μας οδηγήσουν στο επίπεδο που επιθυμούμε. Είναι ένας τρόπος δηλαδή με τον οποίο μπορούμε να διαχειριστούμε την ενέργειά μας και τα ιστορικά μας συναισθήματα. Για παράδειγμα, υπήρξαν ερευνητές οι οποίοι έφτασαν σε σημείο παρασυρώμενοι από την ενέργεια να βρουν θαμμένα αντικείμενα ανοίγοντας μόνο τις παλάμες τους τρύπες στο έδαφος. Οι περισσότεροι που ξεκινούν την τέχνη αυτή πιστεύουν λαθασμένα ότι μόνο ένα καλοφτιαγμένο όργανο ραδοσκοπίας θα είναι σε θέση να εντοπίσουν το ακριβές σημείο του κρυμμένου θησαυρού, αγνοώντας παντελώς το κομμάτι της εσωτερικής δύναμης που πρέπει να τους διέπτει και να τους επιδεικνύουν. Σαφώς και ένα ποιοτικό όργανο διαδραματίζει σημαντικό ρόλο στα πλαίσια της αναζήτησης, αλλά και της ρητής προϋπόθεσης ότι έχουμε προηγουμένως εκπαιδευτεί και κοπιάσει. Η ορθή και σωστή εκπαίδευση πρέπει λοιπόν να ξεκινήσει βήμα-βήμα, αφοσιώνοντας σταδιακά όλους τους ιερούς κανόνες που διέπουν τη ραδοσκοπική τέχνη, προκειμένου να θεωρήσουμε τους εαυτούς μας έτοιμους για τη μετέπειτα έρευνα. Η ραδοσκοπία είναι ένα μυστικό μονοπάτι
που οδηγεί σε ανώτερα επίπεδα γνώσης, πέραν από το συμβατό και γνώριμο. Ο καθένας από εμάς, ανεξαρτήτως φύλου, ηλικίας ή επαγγέλματος, πρέπει να είναι έτοιμος να βαδίσει μόνος του, ώστε να αποκομίζει πλούσιες και άνευ τεκμηριώσεις εμπειρίας και να γευτεί τους καρπούς τον κόπο του. Το μονοπάτι αυτό, συναρπαστικό και μας ξεδιπλώνει έναν κόσμο μαγικό, μέσα από τον οποίο θα μας δοθούν αργότερα ευκαιρίες να γνωρίσουμε καλύτερα πτυχές της προσωπικότητάς μας και του χαρακτήρα μας, που μέχρι πρότινος δεν γνωρίζαμε, καθώς παραμένανε καλά κρυμμένες στο περιθώριο. Ο τρόπος του βίου που διάγουμε στις μέρες μας δυστυχώς μας έχει αποξενώσει από κάθε τι ουσιαστικό που προέρχεται από μέσα μας, με συνέπεια να αλωνόμαστε σε προβλήματα κατασκευασμένα. Καθημερινά ξοδεύουμε μεγάλες ποσότητες ζωικής ενέργειας σε καταστάσεις που παλιότερα δεν νοούνται. Καθώς παραμένουμε προσκολλημένοι στην εικόνα και φροντίζουμε πολύ περισσότερο για το φαίνεστε παρά για το είναι. Με λίγα λόγια, με τη ραδοσκοπία παίρνουμε το ερέθισμα με το οποίο αργότερα θα ανακαλύψουμε και θα συμφιλειωθούμε με τις εσωτερικές μας δυνάμεις, τις οποίες αγνοούμε επιδεικτικά. Το σίγουρο είναι ότι όποιος ξεκινήσει την τέχνη της ραδοσκοπίας θα βιώσει ανεπανάληπτες καταστάσεις και εμπειρίες. Από όλα τα ζωντανά πλάσματα του πλανήτη πηγάζει ενέργεια, η οποία προέρχεται εκ των έσω. Αυτή είναι, όπως μπορεί να γίνει εύκολα αντιληπτό, απαραίτητη για την ομαλή λειτουργία του σώματος και του πνεύματος, που πρέπει να βρίσκονται σε απόλυτη ισορροπία και αρμονία. Να υπάρχει δηλαδή το ένα μέσα στο άλλο, αλλά και το ένα για το άλλο. Όταν γίνεται ένα συμβάν που μας χαροποιεί, τότε η ενέργειά μας εντείνεται σημαντικά και αποκτούμε παράλληλα και σωματική δύναμη, πέραν δηλαδή από ψυχική και πνευματική. Αντίθετα, όταν συμβαίνει ένα δυσάρεστο γεγονός, αυτό συνήθως συνδέεται και με τη σωματική κόπωση. Η ψυχική μας υγεία και η ενέργεια εν ολίγης αλληλεπιδρά και με το σώμα μας. Αυτό γίνεται χωρίς να το καταλάβουμε, καθώς ασυνείδητα επηρεαζόμαστε από καταστάσεις, από εξωτερικά ερεθίσματα που λαμβάνουμε στο πλαίσιο της αλληλεπίδρασης με τον έξω κόσμο. Επιδιδόμαστε, όπως είναι φυσικό, σε σπατάλη της ενέργειας, την οποία αναπληρώνεται κατά τη διάρκεια του ύπνου. Η φύση έχει μεριμνήσει για όλα. Η προαναφερθήσα είναι ζωτική σημασίας. Δεν μπορεί να νοηθεί η ύπαρξή μας χωρίς αυτήν. Η πρώτη είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με τη δεύτερη. Φανταστείτε λοιπόν τι πόρτες θα ξεκλειδώναμε αν ήμασταν σε θέση να επιβληθούμε, να τη χρησιμοποιήσουμε κατά δοκούν. Μια απλή μέθοδος διαχείρισης είναι η παρατήρηση του ίδιου μας του εαυτού σε καταστάσεις χαράς, ενθουσιασμού, αισιοδοξίας και λύπης. Παραδείγματος χάριν, όταν βρισκόμαστε σε κυκλοφοριακή συμφόρεση, ενώ βιαζόμαστε να φτάσουμε στον προορισμό μας, εκνευριζόμαστε και σταδιακά εξαντλούμαστε, ψυχικά και σωματικά. Σκεφτείτε πόσο θα είχαμε αποφεληθεί αν διαχειριζόμασταν τον εκνευρισμό αυτόν και δεν τον αφήναμε να μας κυριεύσει. Θα φτάναμε πιο ήρεμα και γαλήνοι στον προορισμό μας και θα εξοικονομούσαμε πολλή ενέργεια, την οποία θα την αξιοποιούσαμε σε πιο κατάλληλες περιστάσεις. Η εξοικονόμηση της ενέργειας είναι καταλυτικής σημασίας και για να συγκεντρωθούμε καλύτερα στην αναζήτηση του επιθυμητού στόχου. Η ραδοσκοπία λοιπόν μπορεί να γίνει αραγωγός κομμάτι στην προσπάθεια της εσωτερικής μας αναζήτησης. Γενικά είναι ένας κόσμος που διέπτεται από μαγεία, ανοιχτός στο να ακολουθηθεί από κάποιον που είναι έτοιμος για να αναζητήσει την εσωτερική του γαλήνη. Ένα κουβάρι έτοιμο να εξελιχθεί ανά πάσα ώρα και στιγμή. Καθώς είναι μια τέχνη προερχόμενη από την αρχαιότητα, θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως γέφυρα που ενώνει το παρελθόν με το παρόν, καθώς δεν είναι λίγες οι φορές που μέσω αυτής ήρθαν στο φως ευρήματα, κτίρια, αγάλματα, νομίσματα κλπ. Που μας μαρτυρούν και μας φωτογραφίζουν τις παραδόσεις και τις αντιλήψεις, ήθη και έθιμα, εποχές ειρήνης και πολέμου του παρελθόντος.